Δάσκαλε, θα αποστάρω ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο στο προφίλ σας στο Facebook πάνω σε αυτά που είδαμε την προηγούμενη ώρα στο μάθημα της βιολογίας, να μου πείτε τη γνώμη σας. Επί ευκαιρίας, με ποιο όνομα αλήθεια θα σας βρω στο Facebook? Γιώργο, δεν έχω προφίλ στο Facebook. Βασικά, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Τι πράγμα? Δεν έχετε προφίλ στο Facebook? Μα καλά, δάσκαλε. Πώς επικοινωνείτε με τους φίλους σας? Τους παίρνω τηλέφωνο ή συναντιόμαστε? Αυτά, δάσκαλε, γίνονταν την παλιά εποχή, τότε που τα τηλέφωνα ήταν μεγάλα σαν παπούτσια με κεραίες και ήταν μόνο για τηλέφωνο. Οι εποχές, δάσκαλε, αλλάζουν γρήγορα και μαζί με αυτές πρέπει να αλλάζουμε κι εμείς. Γιάννη, είχα μια συζήτηση με ένα μαθητή μου σήμερα για το Facebook. Ξέρεις πώς λειτουργεί αυτό το μαραφέτη? Μα τι λες, Αργυρή? Φυσικά και ξέρω. Μάλιστα εγώ το χρησιμοποιώ και για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Έχω φτιάξει το group του μαθήματός μου στο Facebook και εκεί μαζί με τους μαθητές συζητούμε και ανταλλάσσουμε απόψεις για ό,τι αφορά το μάθημα που τους διδάσκω. Η σημερινή γενιά δικαίως αποκαλείται του διαδικτύου. Και εμείς σαν εκπαιδευτικοί οφείλουμε να χρησιμοποιούμε το ίντερνετ προς όφελος του διδακτικού μας έργου, αλλά κυριότερο των μαθητών μας. Γιάννη, έχεις δίκιο. Πρέπει τελικά να υπακούμε στα σημεία των καιρών και να τα κάνουμε πλεονεκτήματά μας. Για πες μου τώρα, έχεις άλλους τρόπους εύκαιρους πώς μπορεί να βοηθήσει το Facebook στη διδασκαλία μου? Αργύρι, πάρα πολλούς. Όπως σου είπα, μπορείς να δημιουργήσεις το group του μαθήματός σου και να επικοινωνείς με τους μαθητές σου, αλλά και αυτοί μεταξύ τους, με ευκολία και άνεση. Μπορείς να διαμοιράζεσαι με τους μαθητές σου εκπαιδευτικό υλικό, όπως βίντεο, εικόνες, συνδέσμους στο διαδίκτυο και να σχολιάζετε όλοι μαζί. Επιπλέον, Αργύρι, το Facebook σου δίνει τη δυνατότητα μέσω κάποιων εκπαιδευτικών εφαρμογών να υποστηρίξει σημαντικά το διδακτικό σου έργο μέσα σε ένα καθαρά ηλεκτρονικό περιβάλλον. Πιστεύω τι μπορεί να κάνει η τεχνολογία. Αργύρι, άμα μείνεις μόνο στην τεχνολογία, το χάσες το παιχνίδι. Το Facebook ενδυναμώνει την επικοινωνία και την αλληλεπίδραση μεταξύ των μαθητών αλλά και με το δάσκαλο. Προωθεί τη συνεργασία των μαθητών και τους κρατά σε επαφή με το μάθημα και εκτός τάξης. Δημιουργεί στους μαθητές το αίσθημα της συνεισφοράς και του ανήκειν σε μια κοινότητα. Περισσότερο δε, ωφελούνται οι μαθητές με προβλήματα κοινωνικοποίησης που στο ηλεκτρονικό περιβάλλον δεν τρέπονται να συμμετέχουν στη διαδικασία της τάξης και ενισχύοντας έτσι βέβαια την αυτοπεποίθησή τους. Μην ξεχνάς επίσης, μα καλά, πού πας? Φεύγω. Πάω για Facebook. Ακυρώνω τη σημερινή μας έξοδο στο Jazz Club που λέγαμε. Θα σου ποστάρω κάτι υπέροχα βίντεο με jazz μουσική στο προφίλ σου. Περίμενε και θα δεις.